Τι είναι πραγματική ευτυχία? Τουλάχιστον 8 στους 10, άμα τους ρωτήσεις, θα συνδέσουν την πραγματική ευτυχία άμεσα ή έμεσα με κάποιο αγαθό. Την απόκτηση κάποιου ή κάποιων αγαθών. Σπίτι, αυτοκίνητο, βάρκα, εξοχικό, ρολόι, κινητό, οτιδήποτε μπορεί να τους προσφέρει στιγμιαία ευτυχία. Και αυτό το καταλαβαίνουν. Όταν θες κάτι πάρα πολύ, και αυτό εν έτη 2025, καλός ή κακός, κυρίως κακός, είναι η οικονομική ανεξαρτησία, δεν μπορείς να καταλάβεις τι είναι πραγματική ευτυχία. Δεν σου απαντήσει κανείς οι φίλοι μου, δεν θα σου απαντήσει κανείς η οικογένειά μου. Θα σου απαντήσουν πρώτη ή δεύτερη σκέψη αυτά που σου είπα. Και σου λέω εγώ, μήπως για να καταλήξεις στο τι είναι πραγματική ευτυχία, πρέπει πρώτα να φτάσεις στην οικονομική ελευθερία. Δηλαδή, αν σου δίνα ό,τι ήθελες πάνω σε αυτόν τον πλανήτη. Θες ένα νησί, πάρε ένα νησί. Θες ένα αυτοκίνητο, πάρ' το. Τότε που δεν θα είχαν αξία πλέον όλα αυτά για σένα, γιατί να ξέρεις ότι είσαι για πολύ καιρό, το βαριέσαι. Θα ανακάλυπτες την πραγματική ευτυχία. Γράψτε μου στα σχόλια, τι πιστεύεις ότι είναι πραγματική ευτυχία.